Ο κύριος Πάνας λοιπόν έχει το λόγο από το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής για 8 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ακούσαμε με μεγάλη προσοχή τους εμπλεκόμενους φορείς να τοποθετούνται αναφορικά με το παρόν σχέδιο νόμου. Θα ξεκινήσω με ένα γενικότερο σχολιασμό και μετά θα πάω στα επιμέρους. Όπως αντιλαμβάνεστε, μας δημιουργεί ιδιαίτερο προβληματισμό και εντύπωση το γεγονός, κάτι το οποίο το αναφέραμε και στην προηγούμενη συνεδρίαση, ότι το Υπουργείο απέφυγε να συνομιλήσει με την ΑΔΕ κατά το στάδιο προετοιμασίας του σχέδιου νόμου. Επίσης, δεν απάντησε θετικά σε κανένα από τα συγκεκριμένα αιτήματα για προσθήκες που κατατέθηκαν στην ανοιχτή διαβούλευση. Και αντιλαμβάνεστε ότι οι προσθήκες της ΑΔΕ αφορούν την ανεξαρτησία της ΑΔΕ και τη θέση της ως συνταγματική αρχή. Ειδικότερα, η ΑΔΕ ζήτησε 2 συγκεκριμένες ρητές αναφορές στις αρμοδιότητές της και το Υπουργείο απάντησε σε μία περίπτωση πως θα ισχύουν οι κείμενες διατάξεις και στην άλλη, υπό το αίσθημα της ΑΔΕ, θα ρυθμιστεί με υπουργική απόφαση. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι το δεύτερο δημιουργεί ένα μεγάλο προβληματισμό ως προς τη συνταγματική κατοχυρωμένη ανεξάρτητη αρχή. Επίσης, το γεγονός ότι οι αρμοδιότητες της αρχής μεταβιβάζονται σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου είναι κάτι που μειώνει τις θεσμικές εγγυήσεις ανεξαρτησίας και αυτό έχει περισσότερο σχέση με το θεσμικό παρά το τεχνικό μέρος των προτινόμενων διατάξεων. Ο νόμος σύστασης Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας προβλέπει την επιλογή διοίκησης όσον αφορά το διοικητή από το Υπουργικό Συμβούλιο και όσον αφορά τη θέση 2 επιδιοικητών από τον ίδιο την Υπουργό, χωρίς την όποια εμπλοκή, όπως αντιλαμβάνεται, της Βουλής, όπως αυτό συμβαίνει με τις ανεξάρτητες αρχές. Ας περάσω τώρα στις γενικότερες παρατηρήσεις επί του σχεδίου και συνέχεια με τα άρθρα για τα οποία θα σας καταθέσουμε και κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις. Πρώτο αφορά τη συγκέντρωση αρμοδιοτήτων και ενιαία αρμοδιότητα διαχείρισης περιστατικών ασφάλειας. Σύμφωνα λοιπόν με το άρθρο 9 της οδηγίας, κάθε κράτο μέρος καλείται να ορίσει ή να συστήσει μία ή περισσότερες αρμόδιες αρχές υπεύθυνες για τη διαχείριση περιστατικών και κρίσεων μεγάλης κλίμακας. Συμφωνούμε ότι στην Ελλάδα δεν χωρούν πολλαπλές αρχές για τη διαχείριση περιστατικών κυβερνοασφάλειας. Η ύπαρξη ενός φορέα για την εποπτεία και διαχείριση των περιστατικών, όπως η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, είναι θετική κίνηση και διασφαλίζει τον κεντρικό συντονισμό και την αντιμετώπιση των κρίσεων. Με τον τρόπο αυτό αποφεύγονται οι επικαλύψεις αρμοδιοτήτων και ενισχύεται η αποτελεσματικότητα της αντίδρασης. Δεύτερο, το ζήτημα ανεξαρτησίας της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που εξακολουθούν να λειτουργούν ως τροχοπέδι είναι ότι αν η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας δεν είναι ανεξάρτητη αρχή. Το θέμα αυτό το είχαμε αναδείξει και κατά τη σύσταση της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας και παραμένει επίκαιρο. Η ανεξαρτησία της αρχής θα διασφαλίσει την αντικειμονικότητα και θα θωρακίσει το φορέα απέναντι σε ενδεχόμενες πιέσεις. Η διεθνής πρακτική υποστηρίζει ότι οι ανεξάρτητες αρχές είναι πιο αποτελεσματικές καθώς διαθέτουν την αυτονομία να ασκούν τα καθήκοντά τους χωρίς εξωτερικές επιρροές. Η εξασφάλιση της ανεξαρτησίας της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας θα ενίσχυει τη διαφάνεια, την αμεροληψία και την αποδοτικότητα της λειτουργίας. Υποστελέχωση τώρα της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας και στους φορείς του δημοσίου τομέα. Η υποστελέχωση και η έλλειψη υποστηρικτικών δομών για την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας είναι ένα ζήτημα που είχαμε επισημάνει και στο αρμόδιο νομοσχέδιο και αποτελεί ένα σημαντικό πρόβλημα. Η ανάληψη πρόσθετων αρμοδιοτήτων από την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας χωρίς την απαραίτητη ενίσχυση σε ανθρώπινο δυναμικό και υποδομές είναι πιθανό να μειώσει την αποτελεσματικότητα και την ετοιμότητα του φορέα. Προτείνουμε λοιπόν την άμεση ενίσχυση της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας με εξειδικευμένο προσωπικό και την εξασφάλιση των απαραίτητων πόρων για την βέλτιστη λειτουργία της. Επιπλέον, λαμβάνοντας υπόψη ότι το παρόν νομοσχέδιο θα επιφέρει στους φορείς σημαντικό όγκο ενεργειών ώστε να καλύπτουν τις προϋποθέσεις νόμου, επιβάλλεται άμεση και ενίσχυση και των φορέων της κεντρικής κυβέρνησης και των ΟΤΑ με εξειδικευμένο προσωπικό στην κυβερνοασφάλεια, με ταυτόχρονη δημιουργία οργανικών δομών κυβερνοασφάλειας σε επίπεδο διεύθυνσης, τουλάχιστον σε υπεργεία. Τι ακριβώς βέβαια θα γίνει σε δήμους, σε περιφέρειες, σε υπηρεσίες της κεντρικής διοίκησης, αν δεν υπάρχουν ειδικότητες πληροφορικής ή ακόμα και αν υπάρχουν, τι εξειδίκευση θα έχουν σε θέματα κυβερνοασφάλειας. Ποιος θα αναλάβει να παρέχει την εκπαίδευση και την εξειδίκευση σε τεχνογνωσία σε ένα τόσο σοβαρό θέμα όπως αυτά τα ζητήματα της κυβερνοασφάλειας. Βέβαια, προκύπτει το ερώτημα. Πού θα εξευρεθεί το εξειδικευμένο προσωπικό, κάτι το οποίο θέσετε και εσείς, κύριε Υπουργέ, στην προηγούμενη συνεδρίαση, όταν η μισθή στον ιδιωτικό τομέα στελεχών με εξειδίκευση κυβερνοασφάλειας είναι τριπλάσια από το δημόσιο τομέα.
Τώρα, η διασύνδεση με την ΑΔΕ, κρίνουμε απαραίτητο ότι η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας πρέπει να κοινοποιεί στην Αρχή Διασφάλισης του Απορρίτου κάθε περιστατικά που αφορά παρόχους δημοσίων δικτύων ηλεκτρονικών επικοινωνιών ή υπηρεσιών διαθέσιμων στο κοινό, εφόσον αυτά έχουν σημαντικό αντίκτυπο στη λειτουργία των δικτύων και των υπηρεσιών της. Αυτό όπως θα εξασφαλίσει το υψηλό επίπεδο προστασίας για τους πολίτες και τις υποδομές της χώρας. Τώρα, και επί της αρχής έχουμε πει ότι το νομοσχέδιο ενσωματώνει κάποιες τοποθετήσεις για την ενίσχυση της κυβερνοασφάλειας. Ωστόσο, η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας πρέπει να καταστεί ανεξάρτητη εσφή και να εξασφαλιστεί, όπως είπα και πιο πριν, η επαρκή στελέχωσή της. Οι ανησυχίες για την υποστελέχωσή της, τις υποστηρικτικές δομές, είναι ζητήματα τα οποία υπάρχουν. Επί των άρθρων τώρα, συγκεκριμένα στα άρθρα από 1 έως 8, ετούμαστε τη δέσμευση της κυβέρνησης για βελτιώσεις που θα διασφαλίσουν την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας και τη συνεργασία με τις άλλες αρχές όπως η ΑΔΕ. Στο άρθρο 9 που αφορά τη διαχείριση κρίσεων, απαραίτητη προϋπόθεση για μας είναι ότι θα περιλαμβάνει πρόβλεψη για την ενίσχυση της ελέγχωσης και των υποδομών της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Στο άρθρο 10 προβλέπουν τη σύσταση και τη λειτουργία ομάδων απόκρισης και την ασφάλεια των υπολογιστών. Η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας θα πρέπει να έχει τους αναγκαίους πόρους για την αποτελεσματική λειτουργία της. Ενώ τώρα, σε ό,τι αφορά τα άρθρα 23 και 26, στην εποπτεία και κυρώσεις, η εφαρμογή της πρέπει να είναι διαφανής και δίκαιη, με σαφές διαδικασίες που να υποστηρίζονται από επαρκείς πόρους. Στο άρθρο 29 αποδίδεται συγκεκριμένος ρόλος στην ΑΔΕ αναφορικά με τους παρόχους δημοσίων δικτύων ηλεκτρονικών επικοινωνιών ή διαθέσιμων στο κοινό υπηρεσιών ηλεκτρονικών επικοινωνιών. Αυτό, σύμφωνα με την αρχή, το είδαμε και στις τοποθετήσεις του φορέων, εμποδίζει ή θέτει σε αμφισβήτηση την άρχιση των αρμοδιοτήτων που ασκεί σήμερα, ενώ στα άρθρα 30-32 εδώ πρέπει να γίνει ένα σαφές χρονοδιάγραμμα, αφορούν τις τελικές και μεταβατικές διατάξεις για τη στελέχωση και ενίσχυση των υποστηρικτικών δυναμών της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Γενικότερες προτάσεις βελτίωσης, θεωρούμε ότι θα πρέπει να υπάρχει διασφάλιση κοινοποίηση περιστατικών με σημαντικό αντίκτυπο στην ΑΔΕ, όπως αναφέρεται στην εισήγηση. Θα πρέπει να υπάρξει ρήτρα για την ενίσχυση της ελέγχωσης και των υποδομών της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας εντός συγκεκριμένου χρονοδιαγράμματος. Η ρήτρα για τη δημιουργία οργανικών δομών κυβερνοασφάλειας στους οργανισμούς δημόσιας διοίκησης και ενίσχυση της ελέγχωσής της ως προς το χρονοδιάγραμμα. Ως προς τα άρθρα 35, 36, 37 δεν έχουμε κάποιες, και 38 δεν έχουμε κάποιες ιδιαίτερες παρατηρήσεις. Για μας λοιπόν, καταλήγοντας, ορθή και απαραίτητη εναρμόνιση με τις κοινοτικές οδηγίες, αν και με μεγάλη καθυστέρηση κατατίθεται από το συγκεκριμένη ενσωμάτωση οδηγίας, όμως οποιαδήποτε ενσωμάτωση οδηγίας πρέπει να εφαρμοστεί με βάση τις οργανωμένες και ανεπτυγμένες και δυνατές αγορές άλλων χωρών της Ευρώπης. Στην ουσία λοιπόν φαίνεται συμβολή την ενσωμάτωση μιας ευρωπαϊκής νέος οδηγίας όσο οφείλεται, αλλά με έναν παράδοξο, θα έλεγα, και πρόχειρο τρόπο, με άγνωστες και απρόβλεπτες συνέπειες, και απαιτούμε τουλάχιστον να υπάρξουν κάποιες αλλαγές από εσάς, ειδικότερα στα θέματα τα οποία θέσαμε, ώστε να μπορέσουμε να δούμε και εμείς θετικά τη συγκεκριμένη ενσωμάτωση οδηγίας. Και τελειώνοντας, θέλω εδώ, και ιδιαίτερα σημαντικό είναι ότι πρέπει να χαραχτεί μια εθνική στρατηγική για την πολιτική ανάπτυξη της χώρας και εξέλιξη της κυβερνοασφάλειας στη χώρα μας, προστατεύοντας τόσο τον ιδιωτικό τομέα όσο και τον δημόσιο τομέα, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα την εύρυθμη λειτουργία τους, αλλά και την αποφυγή ανεπιθύμητων καταστάσεων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Πάνα.